Ο Γιάννης Γκιονάκης ήταν ένας θυελλώδης και παθιασμένος άνθρωπος. Το 1957 παντρεύτηκε από μεγάλο έρωτα και από το γάμο του απέκτησε 2 κόρες, τη Ρενάτα και την Πολίνα. Αρκετά χρόνια μετά, μία είδηση συγκλώνησε τον καλλιτεχνικό χώρο και την κοινή γνώμη της εποχής. Το βράδυ της 14ης Οκτωβρίου, μία γυναικεία φωνή κατέφερε να ψελίσει βοήθεια στο ακουστικό του τηλεφώνου του σπιτιού της. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, σωριάστηκε στο πάτωμα. Ενώ ο αστυνομικός στην άλλη άκρη της γραμμής δεν μπορούσε να φανταστεί ούτε ποια ήταν, ούτε τι είχε συμβεί. Νωρίτερα εκείνο το απόγευμα, ο Γιάννης Γκιονάκης είχε καλέσει στο τηλέφωνο την Αφροδίτη Κοζανητά. Δεν ένιωθε καλά, μόλις είχε περάσει μια κρίση ζαχάρου και τη ζήτησε να συναντηθούν. Ο ηθοποιός ήταν παντρεμένος εκείνη την εποχή, όμως ταυτόχρονα ήταν και ερωτευμένος με την Αφροδίτη Κοζανητά. Η σχέση του παράνομου ζευγαριού ήταν σε κρίση, καθώς εκείνος δεν έπαιρνε απόφαση να χωρίσει τη σύζυγό του, παρά την επιθυμία της συντρόφου του Αφροδίτης. Ο στάρ του ελληνικού κινηματογράφου έφτασε στο σπίτι της στο Καστρί. Στην αρχή, το κλίμα ήταν γλυκό. Αφού το ζευγάρι άκουσε μια κασέτα με τραγούδια που είχε γράψει ο ηθοποιός για την αγαπημένη του, εκείνη σκέφτηκε πως ήταν η κατάλληλη στιγμή να συζητήσουν ξανά για το μέλλον της σχέσης τους. Αν και ο Γιάννης Γκιονάκης επέμενε ότι δεν έχει σχέση πλέον με τη γυναίκα του, η συζήτησή τους σταματούσε πάντα εκεί, χωρίς εκείνη να ακούσει τη μαγική λέξη διαζύγιο. Εκείνο το βράδυ δημιουργήθηκε ένας καυγάς μεταξύ της Αφροδίτης και του Γιάννη, και έφτασε στο σημείο η Αφροδίτη Κοζανητά να του πει: χωρίζουμε. Ξανασκέψου το, δεν μπορώ να ζήσω μακριά σου, είπε ο δημοφιλής ηθοποιός, με τη σύντροφό του να βγαίνει βιαστικά από το δωμάτιο για να βάλει ένα τέλος στη συζήτησή τους. Δυστυχώς τα δευτερόλεπτα που ακολούθησαν ήταν τραγικά. Εκείνος βγήκε πίσω του θολωμένος. Στην τσέπη του είχε πάντα ένα πιστόλι. Πυροβόλησε 3 φορές, άνοιξε την εξώπορτα και έφυγε χωρίς να κοιτάξει πίσω του. Εκείνη ήταν σοκαρισμένη. Δεν είχε καταλάβει ότι χτυπήθηκε. Αλλά μερικά δευτερόλεπτα αργότερα είδε τα αίματα. Οριακά πρόλαβε να φτάσει στο τηλέφωνο και να καλέσει σε βοήθεια. Αποτέλεσμα εκείνης της συνάντησης με τον ηθοποιό ήταν ένα διαμπερές τραύμα στον αριστερό μοθώρακα. Ο ηθοποιός συνελήφθη και το πρωινό της επόμενης ημέρας τον βρήκε κρατούμενο προκειμένου να απολογηθεί στον ανακριτή για απόπειρα ανθρωποκτονίας. Εκείνη, εκτός από το σοκ της επίθεσης και της νοσηλείας της, βρέθηκε ξαφνικά και στο μικροσκόπιο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Το διάστημα που πέρασε μέχρι τη δίκη και οι πικάντικες λεπτομέρειες της ερωτικής σχέσης του ζευγαριού πρωταγωνιστούσαν καθημερινά στον τύπο. Με υποψιαζόταν και έκανε απίθανα πράγματα. Με παρακολουθούσε συνεχώς και πολλές φορές στυνόταν κάτω από το σπίτι μου για να δει ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Μου έκανε πολλές σκηνές. Αυτά είπε η σύντροφός του όταν κλήθηκε να καταθέσει στο δικαστήριο, περιγράφοντας τον ηθοποιό ζηλιάρη και αθυρόστομο. Ωστόσο, όταν ερωτήθηκε αν ο Γιάννης Γκιονάκης είχε πρόθεση να τη σκοτώσει, εκείνη απάντησε: «Σας διαβεβαιώνω ότι δεν ήρθε με πρόθεση να με δολοφονήσει. Αν ήθελε να με σκοτώσει, θα το είχε καταφέρει. Σίγουρα είχε ελαττώματα, αλλά δεν ήταν εγκληματική φυσιογνωμία». Το δικαστήριο καταδίκασε τον Γιάννη Γκιονάκη σε φυλάκιση 15 μηνών, ποινή η οποία ήταν εξαγοράσιμη. Ο ηθοποιός εξαγόρασε την ποινή του και έφυγε ελεύθερος από το δικαστήριο, γράφοντας με αυτόν τον τρόπο τον επίλογο της πολύκροτης ιστορίας. 4 χρόνια πριν το θάνατό του, υπέστη κεφαλικό επεισόδιο και ακολούθησαν σοβαρά προβλήματα υγείας. Τον τελευταίο μήνα της ζωής του, η υγεία του παρουσίασε σοβαρή επιδείνωση. Έσβησε το απόγευμα της Κυριακής, 25 Αυγούστου του 2002, στο νοσοκομείο Λευκός Σταυρός, από μόλυνση του αναπνευστικού. Κυδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών, παρουσία πολλών συναδέλφων του, αλλά και απλού κόσμου.